μυαλό γλιστράει σε μία μεριά και γυρνάει σε 360 μοίρες και κάθεται στο κέντρο και από εκεί παίρνει αυτό το πικ που έχει πάρει και έχει συγκεντρώσει στο καθαρό χωριζόντιο και παίρνει αυτό που θέλει. Από εκεί έχει πάρει το καλύτερο βαθμός, το μαθηματικό που η μυστικό δεν μπορούσε να το πούμε. Από εκεί δεν μπορείς για να το πεις, γιατί το έχουμε μέσα σε αυτό το τράδιο. Ρίχνουμε όλα τα χρώματα, πενέλο χρησιμοποιώντας σε ωραία τα δάκτυλα. Από εκεί και δεν μπορείς με το φανταζία ψηλά, πάει και γυρνάει και μας το πούμε όχι ναι. Από εκεί που θέλουμε να το πάρουμε, μην το κάνουμε love you, no, θα το κάνουμε αυτό που μας χρειάζεται με respect και πάει από εκεί. Και για να μην είσαι ήσυχος πρέπει να ανεβριάσεις σε κάποια στιγμή εκεί που χρειάζεται. Μας έχεις πρίξει τα αρχίδια.